Ο Άβαλον είναι εκεί πάνω. Για χαιρέτησε λίγο. Χαιρέτησε. Εκεί. Από εκεί λοιπόν πάμε να δούμε θα μπει στο αμάξι. Για να δούμε. Θα τα καταφέρουμε. Θα τα καταφέρουμε. Εδώ υπάρχει ένα κοτοπουλάκι. Για να δούμε. Έρχεται. Έρχεται. Απίθανος. Μπράβο το αγόρι μου. Μπράβο το παιδί. Μπράβο. Μπορείς να χαιρετήσεις. Μπορείς να έρθεις. Απίθανος. Απίθανος παιδί μου.